Φωτιά! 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 Hey! Συγγνώμη! Είσαι πολύ καυτή. Συγγνώμη. Όχι, εννοούσα ότι μ' άναψες. Όχι, δεν λέω αυτό που νομίζεις. Τελείωσες. Ναι, μάλιστα. Περιμένω να δω το αφεντικό σου. Γι' αυτό πάρε δρόμο και άιντε να κυλήσει αλλού. Η Νεφέλη δεν θα έρθει σήμερα. Είναι ο παδός του αερόσφαιρου και οι Αμολάτοι πέρασαν επιτέλους στα play-off. Φρουτ, φρουτ. Καλά, ωραία. Εγώ απλώς πέρασα γιατί χθες ξέχασα εδώ τα εισιτήρια του αγώνα. Εισιτήρια τύπου πολλά.